σύμφωνα με τον έλεγχο που κάναμε και με την σχετική έτσι, μελέτη του, τόσο του νόμου όσο και της εγκυκλίου που εκδόθηκε χθες, στο Δήμο Τρίπολης δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Όμως, τόσο η Περιφερειακή Ένωση Δήμων προχθές το βράδυ, την Δευτέρα, αλλά και το Δημοτικό Συμβούλιο, πήρε απόφαση να μην δοθούν στοιχεία των υπαλλήλων ιδιωτικού δικαίου αρίστου χρόνου, διοικητικού χρόνου, των κατηγοριών δηλαδή που αναφέρει ο νόμος και η εγκύκλιος, στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης σε καμία περίπτωση. Κύριε Δήμαρχε, διαβάσαμε σήμερα όμως ότι εστάλει νέα εγκύκλιος που θα υπάρχουν πρόστιμα στους διευθυντές του προσωπικού των τμήματων ότι αν δεν δώσουν στοιχεία θα τους κάνουν παρακράτηση μισθών. Πρώτα απ' όλα κάνουμε μια διερεύνηση αν σύμφωνα με την εγκύκλιο πρέπει να σταλεί ή από τη στιγμή που δεν υπάρχει θέμα δεν χρειάζεται να σταλεί τίποτα. Ναι. Και φυσικά σε κάθε περίπτωση δεν είναι δική μας πρόθεση να εμπλέξουμε σε περιπέτειες είτε πειθαρχικές είτε οποιοδήποτε άλλου τύπου το προσωπικό του Δήμου και συγκεκριμένα τη διεύθυνση διοικητικού προσωπικού. Είναι βέβαιο δηλαδή ότι δεν αφορά υπαλλήλους, μην προκύψουν κάποια στοιχεία μετά. Θέλει σωρευτικά τρεις προϋποθέσεις νομίζω. Σε καμία περίπτωση δεν υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις για υπάλληλο είτε του Δήμου είτε το νομικό του προσώπου, ιδιωτικού ή δημοσίου δικαίου. Στην απογραφή που είχαν γίνει πρόσφατα πριν από 1-2 χρόνια, τα στοιχεία αναδίμηνο τρίμηνο ανανεώνονται στο Υπουργείο. Δεν ξέρω πιθανώς, επειδή βάζει μια παράμετρο, αν έχουν προσδιοριστεί με ΑΣΕΠ οι συγκεκριμένοι πάλι ιδιωτικού δικαίου αρρώστου χρόνου ή με κάποιο τύπου αξιολόγηση. Είναι και αδιευκρίνηση αυτό. Ή αν έχουν μπει με κάποιον άλλο τρόπο, δηλαδή απευθείας πρόσληψη. Εκεί πιθανώς να εστιάζεται η δική μας παραγωγή. Τα στοιχεία, καλώς ή κακώς υπάρχουν. Λέμε για δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είναι και κάποιοι που, που είναι ιδιωτικού δικαίου αορίστου χρόνου, που έχουν και πτυχία. Έχουν τελειώσει πανεπιστήμια. Όχι, μιλάμε για συγκεκριμένα δευτεροβάθμια εκπαίδευση διοικητικού, οικονομικού, λογιστικού.